Η κυρία έχει σπουδάσει Ιταλική φιλολογία και έχει και διδακτορικό σε θέατρο και κινηματογράφο. Ο κύριος, επιστήμον επίσης γεωπόνος. Και οι δύο μένανε Ελληνορώσο, μένανε στην Αθήνα, Μεσογείων, κίνηση κτλ. Τους άρεσε να δραπετεύουν, να πηγαίνουν να κάνουν πεζοπορίες, ορειβασίες, άνθρωποι του βουνού. Κάποια στιγμή, παντρεμένοι εδώ και 6 χρόνια, κάποια στιγμή συναντάνε ένα χωριό που κάτι τους λέει. Στη Φωκίδα, είναι ο χώροι. Δεν κατάγονται από εκεί. Και είναι τα παρατάμε όλα. Και τις παρέες και τις δουλειές τα παράτησαν όλα. Πήγανε λοιπόν στο χωριό, όπου οι κάτοικοι ήταν 7 και 2 τώρα 9. Άλλους 2 για να γίνουν ομάδα. Και οι 2 9. Έχουν φτιάξει πράγματα, πήρανε, νίκιασαν ένα δημοτικό κατάστημα και πάνε να βγάλουν. Πώς το λένε, δεν πάνε για τα εκατομμύρια. Γιατί με 7 κατοίκους τι πελάτες να έχεις. Σαββατοκύριακα, φίλοι, εκδρομούλες, δημοτικός ξενώνας. Καλημέρα στη Βασιλική Μπάρμπα. Καλημέρα στο Φώτη το Δουραλή. Ιδιοκτήτης ξενώνα. Χαίρομαι που σας γνωρίζω, παιδιά. Το τι ωραίο μαλλί καταρχήν, Βασιλική. Βασιλική, με τη Βάνα την Μπάρμπα έχετε καμιά σχέση? Λοιπόν, φήμες λένε ότι έχουμε. Είσαι συγγενής, αλήθεια? Έτσι λένε, είχαμε μιλήσει κάποια στιγμή στο τηλέφωνο, είχαμε πει ότι πρέπει να συναντηθούμε, τα αφήσαμε εκεί. Να την καλέσετε την κυρία Μπάρμπα στον ξενώνα, να γνωριστείτε. Όχι τίποτα, παιδί μου, καλό είναι να σμίγουν οι συγγενείς. Βεβαίως, βεβαίως. Πιανού ήταν να σηκώσει το χέρι, πιανού ήταν η απόφαση να παρατήσετε τη Μεσογείων? Έτσι, μπράβο. Τσακώθηκες με τη γυναίκα σου ή πειθάρχησε με τη μία? Φώτη. Όχι, καθόλου. Αντίθετα, το στήριξε πάρα πολύ αυτό. Ήταν όνειρο ζωής για μένα. Οι πεζοπορίες και ορειβασίες ήταν δική σου ενασχόληση ή... Τι έγινε εσύ, Βάνα? Μα είναι δυνατόν... Βάνα. Βαφτίστηκε, έμεινε Βάνα τώρα, πάει. Θα απαντήσω και στο Βάνα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Βασιλική ρε παιδί μου. Οπότε Φώτη, η αγαπημένη σου, η γυναίκα σου εδώ και 6 χρόνια, ακολούθησε, έτυχε να ταιριάξουν τα χρόνια σας. Εδώ και 6 μήνες, 6 χρόνια γνωριζόμαστε, 6 μήνες παντρεμένοι. Έτσι πες το. Την πρόταση ποιος την έκανε, εσύ ή ο Φώτης? Να σε καταλάβαμε. Μπράβο ρε φίλε. Το έτσι είναι σίγουρο. Ναι, έκανε. Πρόσεξε τώρα, γιατί εδώ δημιουργούνται αρνητικοί συνειρμοί. Να πούμε και κάνα σοβαρό, γιατί κάνουμε και πλάκα. Ο Φώτης μία που έκανε την πρόταση, μία που παντρεύτηκε και μία που πήρε τα βουνά. Να τα λέμε για αυτά. Δεν ξέρω τι παράδειγμα δίνει. Φώτη, εμείς είμαστε μαζί σου. Παιδιά, τι ωραίες φωτογραφίες είναι αυτές. Τι ωραία από άλλες δραστηριότητες. Και αντίστοιχη να βλέπω σε δρακολίμνες και μπράβο. Αυτή η φωτογραφία που είδατε με τη σκηνή είναι στα Βαρδούσια εδώ σε εμάς που κάναμε Χριστούγεννα εκεί. Και η κολόνα, το υψόμετρο σε ποιο όρος είναι? Εκεί είναι στο Σμόλικα. Στο Σμόλικα. Δεν έχετε αφήσει βουνό για βουνό? Το παλεύουμε. Φώτη, η πρώτη δουλειά όταν είδατε το μέρος αυτό σας άρεσε πολύ? Η πρώτη δουλειά ήταν να νοικιάσετε ένα σπιτάκι να μπορείτε να μείνετε? Ναι, ακριβώς. Και πώς ήρθε η ιδέα για την δουλειά η οποία σας δίνει την δυνατότητα να επιβιώσετε? Εγώ το είχα αυτό στο μυαλό μου τα τελευταία 5 χρόνια. Ήθελα δηλαδή κάποια στιγμή να φύγω από την Αθήνα και να ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι. Έψαχνα, η αλήθεια είναι, όχι μόνο στη Φωκίδα και στο Ζαγόρι και στην περιοχή του Ασπροποτάμου. Τελικά έκατσε εδώ πέρα η ευκαιρία και την αρπάξαμε. Γιατί δεν επιλέξατε να πάτε σε κάποιες περιοχές που είναι τόπος καταγωγής? Ή τουριστικές πιο πολύ. Ή πιο τουριστικές. Θέλαμε την ησυχία, αυτό ήταν ο σκοπός. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή κοιτάξτε, δεν θέλουν την ησυχία τους. Έχουν πάρει μια εναλλακτική δουλειά, διότι με τους 5 κατοίκους, 6 κατοίκους που είναι, εσείς δουλεύετε Χριστούγεννα, Πάσχα και τριήμερα. Όχι. Γιατί για πες ρε Βασιλική, ξαδέρφη της Βάνας. Έχουμε κάνει τον ξενώνα έτσι για να δεχόμαστε πολύ κόσμο, κυρίως ομάδες και ορειβατικές που είμαστε εμείς στο χώρο και κάθε είδους ομάδα που θέλει να απολαύσει τη φύση. Και είναι έτσι φτιαγμένο ώστε π.χ. Δευτέρα με Πέμπτη να έχουμε την ησυχία μας, αλλά μετά γίνεται ένας ευχάριστος χαμούλης. Ναι, κοίταξε, γιατί και κοινωνικοποιείσαι και είναι και άνθρωποι που έχουν τα ίδια χόμπι με εσάς. Και προσφέρετε και φαγητό ή προσφέρετε μόνο... Είναι σαν ορειβατικό καταφύγιο, ρε παιδί μου, είναι μόνο ύπνος? Όχι, είναι κανονικός ξενώνας είναι. Φαγητό με την έννοια της ταβέρνας δεν προσφέρουμε γιατί δεν έχουμε την υποδομή, αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποια πιάτα για να
Καλά. Μπορέσεις να περάσεις τη μέρα. Ναι, αλλά έχουμε γλυκά. Α, μπράβο. Για πείτε μου τώρα, για πες μου, Βασιλική μου, σε παρακαλώ, το χωριό των 7 κατοίκων, βλέπουμε εικόνες που μας στείλατε και ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι πανέμορφο. Έχει ωραίες βόλτες, ωραίες πεζοπορίες για όλες τις ηλικίες και όλες τις σωματοδομές. Δεν ανάγκη να πας καρφαλώνεις. Πήγαινε, κάνε περπάτημα. Κοιτάξτε φύση, παιδιά, βλέπετε. Τα μονοπάτια. Μιλάμε για λειψιδρία και το έχουν λύσει το θέμα με το νερό. Οι πηγές του βουνού. Μην το λέτε. Τι, μη μου πεις ότι και η Ήτη ξεραίνεται. Και εδώ έχουμε πρόβλημα. Αν είχε βρέξει, θα βλέπατε το ίδιο μέρος με τους καταράκτες που δημιουργούνται και τα ποταμάκια, το ρέμα. Καλά. Κοντός πεδαμός αλληλούια. Εντάξει, δηλαδή, άμα δεν βρέξει τώρα και Νοέμβρη και Δεκέμβρη, να κατέβουμε από το όχημα και να πάρουμε το επόμενο. Δεν γίνεται. Έτσι όπως τα λέτε. Δυστυχώς είναι σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Είναι μια απελπιστική εικόνα. Φώτη, πώς σας υποδέχθηκαν οι μόνιμοι κάτοικοι, οι 7? Να εικάσω παππούδες, γιαγιάδες, Όχι απαραίτητα. Βασικά όχι μόνο οι 7, όλο το χωριό μας αγκάλιασε. Γιατί και εκείνοι το είχαν ανάγκη όλο αυτό. Το χωριό δεν έχει άλλο μαγαζί, δεν έχει άλλο κατάστημα. Δεν έχει ούτε ένα καφενεδάκι, δεν έχει, Δεν έχει τίποτα, όχι. Δηλαδή, άμα θέλει καμιά βόλτα, πάει σε διπλανό χωριό για καμιά ταβέρνα. Ακριβώς αυτό γινόταν. Οπότε το δεχτήκαν όλο αυτό με πολύ καλή διάθεση. Μας αγκαλιάσανε, μας στηρίξανε πάρα πολύ, μας στηρίζουν ακόμα. Είναι ντόπιοι, είναι και σαν εσάς οι όσοι μένουν στο χωριό? Και ντόπιοι και υπάρχουν και πολλοί Αθηναίοι που έχουν αγοράσει σπίτια εδώ πέρα και έρχονται σαν εξοχικού, ας πούμε. Άρα οι μόνιμοι κάτοικοι είναι 7 συν 2, εσείς 9. Αλλά κατά διαστήματα γίνεστε και 15 και 20 και 25, γίνεστε μια μεγάλη παρέα. Ακριβώς. Ο στόχος έχει επιτευχθεί? Πρώτον, ηρεμία. Ηρεμία, ναι. Δεύτερον, καυγάδες μεταξύ σας? Σε διαφωνίες. Κάνει έτσι πάλι. Πάλι υπάρχουν και. Βασιλική, από να τσακώνεσαι στη Μεσογείων, καλύτερα να τσακώνεσαι στην Ήτη. Δηλαδή, εντάξει. Καλέ, δεν το συζητώ. Είναι οι γόνιμες διαφωνίες λόγω των επιχειρηματικών. Έτσι ακριβώς. Πρακτικά, για να μην τελειώσουν τα έτοιμα, είστε βιώσιμοι? Είμαστε πολύ καινούργοι καταρχάς. Πάει καλά. Ναι. Είμαστε ευχαριστημένοι, αλλά είναι πολλά ακόμα που πρέπει να γίνουν. Εντάξει, κοίταξε να δεις, άλλα έξοδα έχετε στο χωριό, άλλα στη Μεσογείο, παιδιά, δεν είναι... Δεν το συζητούμε και όπως είπατε και στην αρχή, δεν ήρθαμε εδώ πέρα για να πλουτίσουμε, σε χρήματα τουλάχιστον. Σε εικόνες και συναισθήματα ναι, αλλά σε χρήματα όχι. Οπότε μέχρι στιγμής πάμε καλά και είμαστε ικανοποιημένοι. Άμα θέλετε να πλουτίσετε, ο άντρας σου θα επινοικίαζε μια έκταση και να την καλλιεργεί ή να παραδίδει μαθήματα γεωπονίας. Εσύ θα έκανες 2, 3, 4 μια λυσίδα θεάτρων, όπου θα ήταν οι παραστάσεις απαραίτητος στα ιταλικά για να το συνδυάσεις. Εζάτο. Έτσι. Παιδιά, να είστε πάντα χαμογελαστοί, εύχομαι να τα μόσουμε από κοντά. Ευχαριστούμε, σας περιμένουμε με χαρά. Φιλιά πολλά, να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Καλές πεζοπορίες. Τέλεια. Προλαβαίνω βίντεο ή διαφήμιση?